Καλώς τους και καλώς ήρθατε όλοι εσείς οι Έλληνες που παρακολουθείτε τα δορυφορικά κανάλια του Αντένα από την Αμερική, τον Καναδά, την Αυστραλία και όλη την Ευρώπη σε ένα ακόμα Αστρολόγος GR News με τις προβλέψεις της εβδομάδας μας. Οι αστρολόγοι μας σας περιμένουν για προσωπική πρόβλεψη, αφού μπορείτε να επικοινωνήσετε ζωντανά μαζί τους, αγοράζοντας χρόνο ομιλίας μέσω της πιστωτικής σας κάρτας, που όλες τις οδηγίες θα βρείτε στην ιστοσελίδα μας, στο astrologos.gr. Πάμε να ξεκινήσουμε με τα γενικά μας. Ένας καινούριος αστρολογικός κύκλος ξεκινάει και μαζί με αυτόν και η διάθεσή μας για δυναμικές αλλαγές και μια ροπή προς τη δράση που θα είναι αποτελεσματική και προϊόν των δικών μας ενεργειών. Είναι λοιπόν που βλέπουμε ότι οι δικές μας παρεμβάσεις είναι σημαντικές και κυρίως είναι τόσο απαραίτητες όσο και να γίνονται ανυπόμονες. Το θετικό είναι ότι όλα συνηγορούν και κυρίως προετοιμάζουν το έδαφος των αλλαγών με μεγάλη άνεση, γιατί πρέπει να δούμε τις καταστάσεις πιο σχολαστικά και κυρίως να ξέρουμε ότι τίποτα δεν μπορεί να περιμένει και άλλωστε δεν το θέλουμε κιόλας, γιατί το γοργόν έχει και τα γρήγορα των αποτελεσμάτων. Ο έρωτας μπαίνει σε πρώτη ζήτηση και μονοπολεί το ενδιαφέρον όλων μας, πολύ περισσότερο από όσο στο παρελθόν, και αντιλαμβάνεται την ανάγκη για φλερτ, αλλά και αφοσίωση και διασκέδαση. Ο ήλιος στον Κρυό είναι αυτός που θέλει να φωτίσει όλες τις πτυχές του χαρακτήρα μας και να μας κάνει να νιώσουμε και ποθητούς, αλλά και άκρως ερωτικούς. Το μόνο φρένο που έχουμε αυτή την εβδομάδα είναι ο Άρης από τον Ταύρο, που μας δείχνει ότι τα αργά και σταθερά βήματα είναι αυτά που θα μας βοηθήσουν να φτάσουμε στους στόχους μας, πετυχαίνοντας έναν τη φορά, και όταν σταθεροποιούμαστε θα πάμε στην επόμενη θέση. Είναι και μια ευκαιρία να δώσουμε στον έρωτα συγκεκριμένες προδιαγραφές και να κινηθούμε βάσει αυτών που νιώθουμε και κυρίως να έχουμε πλήρη επίγνωση των πράξεών μας. Η ανάδρομη Αφροδίτη συνεχίζει ακάθεκτη τη διέλευσή της από τον Κρυό και επιδιώκει να επανασυνδέσεις εξπρές, χωρίς ωστόσο να εγγυάται ότι αυτή τη φορά θα έχει και διάρκεια. Είναι όμως μια ευκαιρία να κάνει ένα δεύτερο γύρο και να τον κλείσει οριστικά αυτή τη φορά, αν δεν υπάρχουν οι προϋποθέσεις ή πιστεύει ότι δεν είναι έτσι όπως τα φαντάζεται, και γενικά αυτή η Αφροδίτη ερωτεύεται γρήγορα, αλλά εύκολα αλλάζει γνώμη και μπορεί να ερωτευτεί με το ίδιο πάθος κάποιον άλλον, έστω και πλανητικά. Ο Ερμής από τον Κρυό είναι τόσο γρήγορος στις αποφάσεις του και στον τρόπο που σκέφτεται, όσο και να εκπλήσει τους αποδέκτες των αποφάνσεών τους και κυρίως να τους ευνηδιάζει με τον τρόπο που οδηγεί τις εξελίξεις και βασικά το πόσο εύκολα μπορεί να εξάγει συμπεράσματα και να τα θεωρεί δεδομένα και κυρίως πόσο ενεργητικός μπορεί να γίνει κανείς όταν πρόκειται για προϊόν της θέλησής του. Κρύοι, Καρκίνοι, Ζυγοί, εγώκεροι, είστε αυτοί που προετοιμάζετε τις καταστάσεις και βλέπετε ότι πρέπει να συνεισφέρετε περισσότερο στα γεγονότα, τροφοδοτώντας και αναζητώντας περισσότερη εξέλιξη, που όμως μπορείτε να την προκαλέσετε κιόλας. Και αν δεν προλάβετε αυτήν την εβδομάδα, η επόμενη είναι αυτή που θα σας κάνει πιο εύκολο αλλά και πιο επιτακτικό, αφού το σύμπαν θέλει να αλλάξετε. Εμείς θα το αρνηθούμε? Κρυός. Είστε ανυπόμονοι αυτήν την εβδομάδα και ψάχνετε και να πιαστείτε για να καταφέρετε να φέρετε αυτό που το μυαλό σας σκαρφίζεται πολύ πιο εύκολα και πολύ πιο γρήγορα. Βασικά, μη φοβάστε την απόρριψη και πρέπει να εμπιστεύεστε τις δυνάμεις σας και πως μπορείτε να στρέψετε το ενδιαφέρον ώστε να προωθήσετε τα σχέδιά σας, όσο επαναστατικά κι αν είναι ή όσο και πρόχειρα τα έχετε οργανώσει στο μυαλό σας. Ερωτικά, προσέξτε, γιατί είτε το θέλετε είτε όχι, οι συνδέσεις με το παρελθόν έρχονται κατά πάνω σας. Και αλίμονο αν είστε σε μία σχέση και αποφασίζετε να δώσετε και μια ευκαιρία σε μία παλιά που επανέρχεται. Επαγγελματικά είστε πολύ λογικοί σε ό,τι αφορά τη διαχείριση των οικονομικών σας και πολύ καλά κάνετε και βάζετε φρένο σε περιττές σπατάλες, όπως τουλάχιστον τις αξιολογείτε αυτή τη φορά. Ταύρος. Όλο και περισσότερο αντιλαμβάνεστε τη δύναμή σας και αυτή είναι που θα σας βοηθήσει να είστε πολύ καλοί και στις διαπραγματεύσεις, αλλά και σε μυστικά σχέδια που θέλετε να προωθήσετε και προς το παρόν δεν πρέπει να τα ανακοινώσετε. Είστε αποδέκτες πολλών μηνυμάτων και σημασία έχει να τα αξιοποιείτε σωστά και κυρίως προς το δικό σας όφελος, καθώς αυτό σας δίνει ανταγωνιστικό
πλεονέκτημα. Ερωτικά είστε πολύ ομιλητικοί και δεν τολμάτε να προτείνετε και καινούριες δραστηριότητες, είτε από κοινού, είτε μόνοι σας, που να σας ανανεώνουν. Πάντως, έχετε αρχίσει και ξεκαθαρίζετε το τι θέλετε και κυρίως πώς να το αποκτήσετε και αυτό σας αυξάνει την αυτοπεποίθηση. Επαγγελματικά, έχει έρθει η ώρα για ήρεμες κόντρες που να δείχνουν το δυναμισμό σας. Δίδυμοι. Είστε πολύ κοινωνικοί και ξέρετε να συμπεριφέρεστε σωστά και αυτό σας κάνει να διακρίνεστε κιόλας, αλλά και να φέρνετε όλο και περισσότερους στόχους στο τραπέζι που έχουν πολλές πιθανότητες να πραγματοποιηθούν, ειδικά αν τις είχατε εγκαταλείψει και τις αφήσατε ανεκπλήρωτες στο παρελθόν. Ερωτικά είστε σε φάση ανανέωσης, όμως με πολύ προσεκτικούς όρους, τους οποίους τους έχετε συνδέσει με συμπεριφορές του παρελθόντος και ίσως και να έχετε υποκινηθεί από λόγια τρίτων που σας τα εμπιστεύτηκαν και τα θεωρείτε σημαντικά, ώστε και εσείς οι ίδιοι να βελτιωθείτε. Επαγγελματικά χρειάζεται να προετοιμάσετε το έδαφος για αλλαγές, κυρίως για να βρείτε τρόπους να αυξήσετε το εισόδημά σας, κάτι που σας μοιάζει και αρκετά εύκολο για να το καταφέρετε. Καρκίνος. Μια εβδομάδα για σας με πολλά θέματα που τα ανακοινείτε και ξέρετε ότι αυτό μπορεί να σας αφήσει τον κόπο και να σας μειώσει σημαντικά τον ελεύθερο χρόνο σας, αλλά εσείς αυτό είναι το τελευταίο που σκέφτεστε και πολύ καλά κάνετε. Ερωτικά είστε διστακτικοί και βάζετε περιορισμούς, γιατί κάποια πράγματα τα παίρνετε περισσότερο στα σοβαρά από όσο λέγονται και δίνετε προεκτάσεις που οι άλλοι δεν τις είχαν καν στο μυαλό τους. Επαγγελματικά είστε αυτοί που θα δώσετε τη δική σας πινελιά και θα διακριθείτε γιατί ο κόπος σας αναγνωρίζεται και γιατί περιμένουν και κάτι παραπάνω από εσάς, που ξέρουν όμως ότι μπορείτε να το φτάσετε στο σημείο που θέλουν. Προσέξτε λίγο τα έξοδα, γιατί για χάρη της κοινωνικής ζωής μπαίνετε στη διαδικασία να κάνετε υπερβολές και κάτι περιττό σας μοιάζει απαραίτητο. Λέων. Είστε από αυτούς που θα ανοίξετε τα φτερά σας και θα οργανώσετε και ταξίδια και θα αποφασίσετε να επιμορφωθείτε και να φρεσκάρετε τις γνώσεις σας. Ερωτικά, αυτό που σας αρέσει είναι ότι δεν μπορείτε να αμφισβητήσετε τις επιθυμίες σας, αλλά και να τις προσπεράσετε, χωρίς να είστε σίγουροι ότι τους έχετε δώσει τη δέουσα σημασία. Βασικά βλέπετε ότι όταν περιορίζεστε, δεν είστε ο εαυτός σας και αυτό είναι κάτι που δεν θέλετε να το συνεχίσετε. Βασικά έχετε τον τρόπο και την οξυδέρκεια να το προσπεράσετε και κυρίως να δείξετε ποια είναι τα σημεία που σας ενοχλούν. Επαγγελματικά, μην πτωείστε από καταστάσεις που λύνονται, γιατί μπορεί να σας ταλαιπωρούν, αλλά ξέρετε ότι αυτός είναι ο δικός σας ρόλος. Να διορθώνετε και κυρίως να προσπερνάτε τα προβλήματα. Μπορείτε να βοηθηθείτε και από νομικές συμβουλές που σας διασφαλίζουν και κυρίως σας κατευθύνουν τη σκέψη. Παρθένος. Για εσάς αυτή η εβδομάδα είναι πολύ δημιουργική, γιατί σας κάνει να διευθετείτε οικονομικά ζητήματα και να βρίσκετε τρόπους να προσπερνάτε δυσκολίες που σας καθήλωναν σε αυτό το τομέα και σας ανάγκαζαν να αναβάλλετε κάτι λόγω στενότητας. Ερωτικά, αυτό που μπορείτε πολύ καλά να κάνετε είναι να ασχοληθείτε με ανθρώπους που ξέρετε ότι μπορούν να νιώθουν βαθιά συναισθήματα για σας, έστω και αν δεν είστε μαζί, αλλά και ούτε υπάρχει η προοπτική να είστε τουλάχιστον με τον τρόπο που εσείς θέλετε. Πάντως, το να νιώθετε ότι σας αγαπούν και σας μοιάζονται είναι μία σημαντική επιβεβαίωση. Επαγγελματικά, μην εμπιστεύεστε ανθρώπους που ξέρετε ότι δεν είναι αξιόπιστοι στις οικονομικές συμφωνίες. Αντίθετα, διεκδικήστε χρήματα αν υπάρχουν οφειλές προς εσάς. Αν θέλετε να διαβάσετε τις προβλέψεις που μόλις ακούτε, αλλά και άλλα ενδιαφέροντα αστρολογικά άρθρα, κάντε κλικ στο astrologos.gr. Ζυγός. Ευτυχώς για σας νιώθετε χρήσιμοι και αυτό το νιώθετε στο πετσί σας, γιατί είστε περιζήτητοι και γενικά είστε αυτοί που ακούγεται το όνομά σας και σας δημιουργεί προϋποθέσεις για καινούργιες συνεργασίες που πρέπει όμως να τις αποφασίσετε τάχιστα και να τις εκτελέσετε στο φτερό. Αυτό σας δημιουργεί και μία επιπλέον πηγή εισοδήματος που για σας είναι μία ανάσα για τα οικονομικά σας. Ερωτικά ξέρετε ότι όταν σας φέρνουν πρώτε τελεσμένου και χωρίς να ρωτούν την άποψή σας, είναι κάτι που σας αγχώνει και σας στεναχωρεί και βέβαια αντιδράτε και με το δίκιο σας. Προτιμάτε τη συνεννόηση αν και ψάχνετε και τους λόγους που δεν είστε τόσο διαθέσιμοι όσο θα έπρεπε. Επαγγελματικά, μία ικανοποίηση έρχεται έστω και με καθυστέρηση. Σκορπιός. Μια εβδομάδα για σας που θα σας βάλει σε τάξη και κυρίως θα σας αναγκάσει να φτιάξετε πρόγραμμα και να προσπαθήσετε να το τηρήσετε. Δεν αποκλείεται μέσα σε αυτό να είναι και διατροφή
και άσκηση και αυτό να σας ανανεώσει τουλάχιστον σαν ιδέα, γιατί η υλοποίηση θα σας βάλει και στερήσεις και απαγορεύσεις. Ερωτικά, αυτό που ξέρετε να κάνετε είναι να κρατάτε κάτι κρυμμένο και μάλιστα να μην το ομολογείτε ούτε στον ίδιο σας τον εαυτό. Βέβαια, αν σας προσεγγίσουν, θα μπορέσουν να σας το εκμεεύσουν και μάλιστα με μεγάλη επιτυχία, γιατί τότε θα καταλάβετε ότι δεν μπορείτε να ξεφύγετε. Επαγγελματικά νιώθετε μια πίεση, αλλά αντιλαμβάνεστε ότι είναι για καλό σας και κυρίως γιατί οι προθεσμίες είναι αυτές που δεν μπορούν να μετακινηθούν και να μετατεθούν. Τοξότης. Μια εβδομάδα για σας που αυξάνεται κατακόρυφα η ερωτική σας διάθεση. Αυτό που σας αρέσει είναι ότι έχετε επιλογές, αλλά αυτό μπορεί και να σας μπλέξει και να σας παρασύρει και να δημιουργήσετε αμφιβολίες αφού δεν αποφασίζετε να κλείσετε καμία πόρτα, αντίθετα ανοίγετε όλο και περισσότερες και μάλιστα παράλληλες με τις ίδιες απαιτήσεις. Αν πρόκειται για νέες γνωριμίες, η κάθε μία σας μοιάζει δελεαστική για τους δικούς της λόγους. Αν αναμειγνύετε και το παρελθόν σας στην ερωτική σας ζωή, τότε το πράγμα γίνεται ακόμα πιο περίπλοκο. Επαγγελματικά, ευτυχώς που αντιλαμβάνεστε τάχιστα την ανάγκη για δημιουργικές λύσεις, που αν δεν τις έχετε εύκαιρες, ξέρετε ότι πρέπει να τις βρείτε και δεν θα σας λείψει καθόλου η αναζήτηση και η σωστή λύση, αφού ξέρετε να τις προσαρμόζετε στα γεγονότα με μεγάλη επιτυχία. Εγώ καιρός. Μια εβδομάδα για σας που αυτό που κάνετε είναι να ανανεώνετε το χώρο του σπιτιού σας. Και αυτό που ξέρετε να κάνετε σωστά είναι να το αλλάζετε ώστε να νιώθετε πολύ άνετα και να θέλετε να το μοιράζεστε και με την παρέα σας, αφού γίνεστε και πολύ καλοί οικοδεσπότες. Ερωτικά, αντιλαμβάνεστε την ανάγκη να βιαστείτε, αλλά όχι στα κουτουρού, κατόπιν όριμης σκέψης. Και βέβαια, αφού αντιληφθείτε ότι η επόμενη κίνηση θα είναι κάτι που το θέλετε πολύ και το έχετε αιτιολογήσει πλήρως στον εαυτό σας. Επαγγελματικά είστε αρκετά επιλεκτικοί, ωστόσο αναγνωρίζετε την ανάγκη για καινοτομίες που θα σας κάνουν να είστε διαφορετικοί και βέβαια να είστε ανταγωνιστικοί. Προσέξτε μην αντιγράψετε μια ιδέα, γιατί αυτό δεν είναι ούτε πρωτότυπο, ούτε σας διαφοροποιεί, αντίθετα επηρεάζει τη φήμη σας προς το χειρότερο. Υδροχόος. Μια εβδομάδα που είστε τόσο ομιλητικοί όσο και να μοιράζετε τις σκέψεις σας με μεγάλη άνεση. Ερωτικά, ξέρετε να δίνετε υποσχέσεις που θα κάνουν τους άλλους να νιώθουν και μοναδικοί, αλλά και ότι αποτελούν το επίκεντρο των προτεραιοτήτων σας. Ερωτικά, σκέφτεστε περισσότερο λογικά από όσο συνήθως, με αποτέλεσμα να μην είστε και τόσο αυθόρμητοι όσο σας έχουν συνηθίσει. Αυτό βέβαια, αν το εξηγήσετε, θα γίνει κατανοητό και βέβαια πρέπει να το εκμεταλλευτείτε. Αυτό το δυνατό σας σημείο είναι για να πείθετε τους άλλους, γιατί έχετε και ισχυρή επιχειρηματολογία. Επαγγελματικά, σωστά παρασύρεστε και με τη σειρά σας μπορείτε να παρασύρετε και άλλους, γιατί ξέρετε ότι μια εργασία θα σας δικαιώσει ως αποτέλεσμα και κυρίως θα σας δώσει τη βάση για να αποκτήσετε και νέες γνωριμίες και να κάνετε επαφές οι οποίες θα σας αυξήσουν και τη φήμη σας και θα σας καθιερώσουν. Ιχθύς. Μια εβδομάδα που ξέρετε ότι αυτό που μπορείτε να κάνετε καλά είναι να κατοχυρώσετε όλα σας τα κεκτημένα και μάλιστα να τα αποτιμήσετε και σε χρήμα. Ερωτικά, μην αγχώνεστε αν κάτι καθυστερεί, γιατί εσείς έχετε ανοιχτεί και έχετε δείξει τις προθέσεις σας χωρίς να έχετε λάβει την ανάλογη ανταπόκριση. Όχι ότι υπάρχουν δικαιολογίες, απλά δεν έχουν γίνει από μέρους σας οι κινήσεις στη σωστή χρονική στιγμή. Γι' αυτό λοιπόν τουλάχιστον δεν πρέπει να απογοητεύεστε και να μάθετε να σέβεστε τις επιθυμίες των άλλων. Επαγγελματικά, μια επενδυτική κίνηση ή ένα οικονομικό θέμα αρχίζει και μπαίνει σε σωστή βάση και αυτό που σας αρέσει είναι ότι ακόμα και αν δεν μπορεί να ολοκληρωθεί μέσα σε αυτή την εβδομάδα, έχει φτάσει σε ένα ικανοποιητικό επίπεδο. Είστε ανυπόμονοι γιατί έχετε πληροφορίες οι οποίες σας αυξάνουν την ανυπομονησία και βλέπετε τον στόχο σας όλο και πιο κοντά, αλλά καλύτερα να είναι αργά και στα σίγουρα. Μόλις ολοκληρώσαμε την ανάλυση των 12 ζωδίων για την εβδομάδα μας. Οι αστρολόγοι μας μπορούν να σας απαντήσουν σε όποια προσωπική ερώτηση έχετε βάσει του προσωπικού σας αστρολογικού χάρτη. Μιλήστε μαζί τους αγοράζοντας χρόνο ομιλίας μέσω της πιστωτικής σας κάρτας, που όλες τις οδηγίες θα βρείτε στο astrologos.gr. Δεν ξεχνάμε ποτέ ότι ένα ταξίδι στα άστρα δεν τελειώνει ποτέ και είναι πάντα εξίσου ή και περισσότερο συναρπαστικό. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσετε και σήμερα και ανανεώνουμε το ραντεβού μας για την ερχόμενη εβδομάδα που θα είμαστε και πάλι μαζί. Μέχρι τότε, να είστε όλοι καλά. Γεια σας!